Αυτό το κασκόλ το δουλεύω εδώ και 1 χρόνο και όλη την ώρα το αφήνω στη μέση. Εγώ και ο Mr. P κολλήσαμε ένα κρεματάκι αυτές τις μέρες, οπότε θέλω να κάνω μια κοτόσουπα, μήπως μας βοηθήσει. Θα βάλω και αρκετό ginger γιατί άκουσα ότι κάνει πάρα πολύ καλό αν είσαι κρυωμένος. Θα το αφήσω τώρα να βράσει για 45 λεπτά με 1 ώρα και μετά θα προσθέσω το ριζάκι.
Θα φτιάξω μια τυρόπιτα που γίνεται μέσα σε 15 λεπτά στην τοστιέρα, η οποία είναι πάρα πολύ διάσημη αυτή τη στιγμή στο ίντερνετ. Σύνολο χρειάζομαι περίπου 110 γραμμάρια τυριών, τα 90 γραμμάρια φέτα και τα 20 γραμμάρια κίτρινο τυρί, αλλά επειδή τώρα αυτή τη στιγμή μου έχει τελειώσει η φέτα, θα βάλω απλά ό,τι έχω στο ψυγείο. Επίσης έχω και αυτό εδώ πέρα το άλυμα που είναι με καπνιστή, ψητή, πιπεριά και φέτα και θα το βάλω για λίγη έξτρα γεύση. Καλό αυτό. Πραγματικά είναι βάσιμο αυτό. Τέλειο. Πρέπει να το κάνω και με φέτα. Κάποιος δεν σπούδασε δημοσιογραφία ή εικονοληψία για να κάνει, ξέρω εγώ, Δεν είναι απλό και αυτό το να κάτσει και να πεις φυσικά.
κάποιες τρυπούλες από πάνω, που σημαίνει ότι πρέπει να τη γυρίσω. Είναι πολύ γλυκούλη να το κοιτάς και μυρίζει τόσο πολύ ωραία γλυκά το μήλο. Yummy, yummy. Τσουπ. Πολύ καλό. Είδες ότι σου κλείψα τη ζακέτα πάλι. Έτσι την πλένεις. Καλή όρεξη. Κύριε Τρος.
Επίσης πήραμε αυτό το επαιτειακό γλυκό, ενώ σήμερα το πρωί ο φίλος μας έφερε για τη γιορτή μου αυτό εδώ πέρα το κλασικό γλυκό.